και ΔΕΠΑΜ, η κοινοφελής δημοτική επιχείρηση του Δήμου Μυκόνου, ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα της πρόσκλησης του Κυκλαδικού Μουσείου με θέμα την ξερολιθιά. Αδράξαμε λοιπόν την ευκαιρία γιατί πιστεύουμε ακράδαντα ότι η ξερολιθιά είναι ένα βασικό και καταλυτικό στοιχείο της ταυτότητάς μας στον αιγιακό χώρο. Έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι η ξερολιθιά αποτελεί ένα στοιχείο το οποίο έχει καταγραφεί στον κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και αυτό δίνει στην ξερολιθιά μια σημασία η οποία ξεπερνά το τοπικό επίπεδο. Δεν είναι ένα θέμα της Μυκόνου ή των Κυκλάδων, αλλά είναι ένα αγαθό πολιτιστικό ευρύτερο, παγκόσμιο. Οι ξερολιθιές της Μυκόνου είναι από αρχαιοτά των χρόνων. Ο καθένας που είχε τα χτήματά του έχτιζε τα ντουβάρια γύρω-γύρω με πέτρες για να ξεχωρίσει τις ιδιοκτησίες. Η ξερολιθιά, η δύναμή της είναι να ταιριάζουν, είναι χημεία, να ταιριάζουν πώς ταιριάζει το ζευγάρι στον έρωτα. Έτσι είναι και οι δυο μαστόροι να ταιριάζουν. Να έχουν χημεία, αγαπάνε αυτό που κάνουν και στη χημεία που έχουν να σταυρώνουν οι πέτρες και έτσι δεν γκρεμίζει το ντουβάρι. Δεν μιλάω για τον αρχαίο, τον Ισαίτο της Δήλου, μιλάμε για τη Ρήνια, γιατί οι αρχαιοτήτες εκεί ζουν και συντηρούνται από τους ειδικούς, αλλά και εμείς ως φύλακες και κτηνοτρόφοι στο απέναντι νησί της Ρήνιας συντηρούμε την ξερολιθιά όπως πρέπει να συντηρηθεί για τα επόμενα χρόνια. Δεν μπορούμε να τα πειράζουμε όλα τα νησιά. Είναι κάποια νησάκια που πρέπει, είναι αυτός ο σκοπός. Σε αυτή τη φύση να μείνουν όσο έχει. Κοίταξε εδώ να δεις πώς γίνεται. Το Παλιά οι ανθρώποι βάζαν αυτό που είχαν πλέγματα και σύρματα και βάζαν αυτό. Βάλει κι άλλο από εδώ. Θα το βολέψω, μη σύνια. Το βάλα το φρίανο έτσι. Το πλακώνα από πάνω. Βάλει κι άλλο. Έχεις πέτρες από μέσα? Έχω λίγες. Αυτό ήταν το σαμάρωμα που κάνανε και φράζανε τον τοίχο. Και πήγαινε η προβατίνα εδώ και έβλεπε τα αγκάθια και δεν ψύχωνε κοντά, κατάλαβες? Άμα την κουμπίσεις την πέτρα, ξέρω να την κουμπίσεις. Αυτή η ξερολιθιά εκεί απέναντι την έχει χτίσει ο πατέρας μου. Από εδώ και 50 χρόνια. Και είναι ακόμα, δεν έχει φύγει ούτε μια πέτρα. Αυτός με έμαθε ως Θεός χωρίς του. Να χτίζω κι εγώ.